Το μοντέλο Classic της Victorinox είναι ακριβώς ό,τι ορίζει το όνομά του. Ένα κλασικό μαχαίρι για όλους. Γνωρίζατε ότι ο Classic είναι το μαχαίρι με τις περισσότερες πωλήσεις παγκοσμίως μέχρι και σήμερα? Προφανώς, γιατί περιλαμβάνει ένα πρακτικό σετ εργαλείων, έχει χαμηλή τιμή, μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τον οποιοδήποτε, έχει ελάχιστο βάρος και πολύ μικρό μέγεθος, οπότε μπορούμε να το μεταφέρουμε πολύ εύκολα και τέλος ουσιαστικά η χρήση του είναι νόμιμη. Δεν νομίζω ότι θα προκαλούσε ποτέ κάποιο πρόβλημα η μεταφορά του συγκεκριμένου μαχαιριού. Μία τυπική έκδοση του μοντέλου Classic περιλαμβάνει τα εξής εργαλεία. Μία λεπίδα, μία λίμα νυχιών, όπου στη μύτη της περιλαμβάνει ένα ίσιο κατσαβίδι 3 χιλιοστών. Η παλαιότερη έκδοση, αντί για κατσαβίδι, είχε ένα εργαλείο για καθαρισμό των νυχιών, το οποίο λειτουργεί και ως κατσαβίδι για σταυρόβιδες. Επίσης το μοντέλο Classic περιλαμβάνει ψαλίδι, τσιμπιδάκι, οδοντογλυφίδα και ένα κρίκο κλειδιών. Μερικές εκδόσεις του μοντέλου Classic περιλαμβάνουν κάποια επιπλέον εργαλεία, όπως στυλό, φακό, ή μία ενσωματωμένη σφυρίχτρα. Το μοντέλο Classic ήταν ο πρώτος ελβετικός μου σουγιάς. Τον είχα στην κατοχή μου από το 1987, οπότε πιστεύω έχω μια σχετική εμπειρία από τη χρήση του συγκεκριμένου μοντέλου. Γι' αυτό πάμε να δούμε μερικά χαρακτηριστικά του και κάποιες από τις λειτουργίες που έχει το μοντέλο Classic. Το μοντέλο Classic έχει μήκος 58 χιλιοστά. Το πάχος του είναι 9 χιλιοστά. Η λεπίδα του είναι κατασκευασμένη από ανοξίδωτο ατσάλι 1041-10 και έχει σκληρότητα 56 της κλίμακας Rockwell. Το μήκος της λεπίδας είναι 4 εκατοστά και το πάχος της 1,14 χιλιοστά. Στη λεπίδα αναγράφει Victorinox Swiss Made Stainless. Τα εργαλεία είναι κατασκευασμένα από ανοξίδωτο ατσάλι 1040-31 και έχουν σκληρότητα 53 της κλίμακας Rockwell. Τα ελαττήρια είναι κατασκευασμένα από ανοξίδωτο ατσάλι 1040-21 και έχουν σκληρότητα 45 της κλίμακας Rockwell.
Σε περίπτωση που η βίδα είναι αρκετά σφιχτή και χρειάζεται να ασκήσουμε αρκετή πίεση για να την ξεβιδώσουμε, καλό είναι να κρατάμε το κατσαβίδι κοντά στη μύτη του, γιατί μειώνοντας το μήκος του η πίεση μετατοπίζεται στο πιο συμπαγές σημείο που έχει ένα τέτοιο μικρό κατσαβιδάκι και έτσι αυξάνουμε την αντοχή του. Αν το κρατάμε από απόσταση, η πίεση μπορεί να πηγαίνει σε κάποιο αδύναμο σημείο που μπορεί να έχει ένα τέτοιο μικρό πτυσσόμενο μαχαίρι. Είναι θέμα φυσικής. Όταν η βίδα χαλαρώσει και δεν χρειάζεται αρκετή πίεση, μπορούμε να κρατήσουμε το κατσαβιδάκι από όποια θέση μας βολεύει. Όπως είπαμε νωρίτερα, η παλαιότερη έκδοση δεν είχε ίσιο κατσαβίδι στη μύτη της λίμας, αλλά είχε ένα εργαλείο για καθαρισμό των νυχιών, το οποίο όμως λειτουργεί ως κατσαβίδι για σταυρόβιδες, για βίδες τύπου Philips.
Επειδή το τσιμπιδάκι και η οδοντογλυφίδα είναι δύο ξεχωριστά εργαλεία και έχουν πολλές κρυφές και χρήσιμες λειτουργίες, δείτε το βίντεο στην περιγραφή που αφορά αποκλειστικά αυτά τα δύο μικρά εργαλειάκια. Για να κάνω ακόμα πιο χρήσιμο το μοντέλο Classic, του έχω προσθέσει επιπλέον ένα ακόμα εργαλείο. Έχω κάνει μια μικρή τροποποίηση πάνω στην οδοντογλυφίδα ώστε να δέχεται μία καρφίτσα, η οποία είναι ένα επιπλέον χρήσιμο μικρό εργαλειάκι. Πολύ εύκολα έχω δημιουργήσει ένα μικρό αυλάκι στο κάτω μέρος της οδοντογλυφίδας ώστε να μπαίνει μέσα συρταρωτά η καρφίτσα. Φυσικά δεν επηρεάζεται κάπου η λειτουργία της οδοντογλυφίδας, παραμένει λειτουργική. Και κατά αυτόν τον τρόπο μπαίνει μέσα η καρφίτσα και παραμένει σταθερή. Για όποιον ενδιαφέρεται για τη συγκεκριμένη τροποποίηση θα βρει το βίντεο κάτω στην περιγραφή.